Είμαστε εδώ με τον Τάκη Κουβατσέα. Το μεγάλο drummer της Βύση. Τάκη, μια δήλωση. Τάκη. Γεια σας, είμαι ο Τάκης Κουβατσέας. Συνεργάζομαι 12 χρόνια με την Άννα. Θα σας παίξω το Nylon, το καινούριο τραγούδι της Άννας Βύση, το οποίο είναι μουσική και στίχη από τον Νίκο τον Καρβέλα, τον Νίκο. Τον Καρβέλα, τον Νίκο, ναι, μάλιστα. Θα με δείτε σε μια εκπίνηση drum. Ηρέμησε Τάκη να βάλω το τραγούδι, ηρέμησε. Απολαύστε Τάκη Κουβατσέα! Τι